Ο ψεύτης βοσκός Ήταν κάποτε ένας μικρός βοσκός που φύλαγε τα πρόβατα στο λόφο. Μια μέρα, για να διασκεδάσει, πήρε μια βαθιά ανάσα και φώναξε «Λύκος, λύκος, ο λύκος κυνηγάει τα πρόβατα!» Οι κάτοικοι του χωριού έτρεξαν στο λόφο για να βοηθήσουν το αγόρι να διώξει το λύκο. Όταν όμως έφτασαν στην κορυφή, δεν βρήκαν κανένα λύκο παρά μόνο το αγόρι που γελούσε βλέποντας τα θυμωμένα πρόσωπά τους. «Μη φωνάζεις λύκος όταν δεν υπάρχει λύκος», είπαν οι χωρικοί και κατέβηκαν το λόφο μουρμουρίζοντας. Αργότερα το αγόρι φώναξε πάλι «Λύκος, λύκος, ο λύκος κυνηγάει τα πρόβατα» και ευχαριστημένος που ξεγέλασε τους χωρικούς ακόμη μια φορά, τους έβλεπε να τρέχουν στο λόφο για να το βοηθήσουν να διώξει το λύκο. Όταν οι χωρικοί είδαν πως πάλι δεν υπήρχε λύκο, του είπαν αυστηρά «Φύλαξε τις κραυγέ σου για όταν πραγματικά κάτι πάει στραβά. Μη φωνάζεις «λύκος» όταν δεν υπάρχει λύκο, Αλλά το αγόρι χαμογέλασε πονηρά, βλέποντάς τους και πάλι να κατεβαίνουν το λόφο μουρμουρίζοντα. Έπειτα είδαν έναν αληθινό λύκο να περιτριγυρίζει το κοπάδι του. Τρομαγμένος πετάχτηκε και φώναξε όσο πιο δυνατά μπορούσε «Λύκος, λύκος! Όμω οι χωρικοί νόμιζαν ότι προσπαθεί ξανά να του κοροϊδέψει, και έτσι δεν πήγαν να το βοηθήσουν. Όταν πια νύχτωσε, όλοι αναρωτήθηκαν γιατί ο μικρό βοσκό δεν είχε επιστρέψει στο χωριό με τα πρόβατά του. Ανέβηκαν λοιπόν στο λόφο για να ψάξουν το αγόρι και το βρήκαν να κλαίει. Ήταν στα αλήθεια ένα λύκο εδώ. Το κοπάδι σκόρπισε. Φώναξα λύκο. Γιατί δεν ήρθατε. Ένα γέροντα προσπάθησε να παρηγορήσει το αγόρι καθώ επέστρεφαν στο χωριό. Θα σε βοηθήσουμε να ψάξει τα χαμένα πρόβατα το πρωί. Όμως να θυμάσαι, κανένα δεν πιστεύει έναν ψεύτη, ακόμα και όταν αυτό λέει την αλήθεια. Τέλος.